Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με μια αληφή που έχει γίνει πραγματικό πολυεργαλείο. Μια αληφή γνωστή για τις ανακουφιστικές της ιδιότητες, αλλά και για πολλές πρακτικές χρήσεις στην καθημερινότητά μας. Μια αληφή με μια συναρπαστική ιστορία που συνδέεται με μια παλιά κινεζική παράδοση και με τις φόρμουλες που χρησιμοποιούνταν για την ανακούφιση από πόνους και ενοχλήσεις. Ποια είναι αυτή η καταπληκτική αληφή? Μα φυσικά, η Tiger Balm, η γνωστή αληφή, κυκλοφορεί σε δύο βασικές εκδοχές, την κόκκινη και τη λευκή. Έχουν κοινά συστατικά, αλλά και σημαντικές διαφορές ως προς τη σύνθεση και τις χρήσεις τους. Τις διαφορές ανάμεσα στην κόκκινη και τη λευκή Tiger Balm θα τις δούμε στο τέλος, αφού πρώτα γνωρίσουμε τις ιδιότητες και τις 18 χρήσεις της. Και κάτι ακόμη, κάτω από το βίντεο θα σας δείξω πού μπορείτε να βρείτε την αληφή. Χρήσεις. 1. Τσίμπημα κουνουπιού. Σας τσίμπησε κουνούπι και σας έχει πιάσει φαγούρα? Απλώστε μια μικρή ποσότητα Tiger Balm πάνω στο τσίμπημα για να ανακουφιστείτε από τον κνισμό. 2. Τέλειο έντομο αποθετικό. Θέλετε να κρατήσετε μακριά τα κουνούπια και άλλα ενοχλητικά έντομα? Αφήστε ένα ανοιχτό βαζάκι Tiger Balm σε μια γωνία του δωματίου. Η έντονη μυρωδιά της αληφής μπορεί να λειτουργήσει αποτρεπτικά για τα έντομα. 3. Για ξυλοφάγα έντομα στα έπιπλα. Έχετε ξύλινα ή μπαμπού έπιπλα που έχουν προσβληθεί από ξυλοφάγα έντομα? Ένα παλιό κόλπο είναι να βάλετε λίγη Tiger Balm μέσα στις τρύπες που έχουν δημιουργηθεί από τα έντομα. Η έντονη μυρωδιά της αληφής μπορεί να τα αποθαρρύνει από το να παραμείνουν στην περιοχή. 4. Ρευματική και μυϊκή πόνη. Υποφέρετε από ρευματικούς ή μυϊκούς πόνους? Απλώστε λίγη Tiger Balm στην περιοχή που σας ενοχλεί και κάντε απαλό μασάζ. Η αληφή μπορεί να προσφέρει προσωρινή ανακούφιση από τον πόνο και την ενόχληση. 5. Αφαιρεί λεκέδες μπογιάς. Βάφατε το σπίτι και γεμίσατε μπογιές στα χέρια και τα μπράτσα σας? Μην τρίβετε το δέρμα σας με τις ώρες. Απλώστε λίγη Tiger Balm σε ένα πανί και τρίψτε απαλά τη βαμμένη περιοχή. Αφήστε την για λίγα λεπτά και στη συνέχεια σκουπίστε καλά. Η μπογιά μπορεί να απομακρυνθεί πολύ πιο εύκολα. 6. Για την κακοσμία του υδρότα. Σας ενοχλεί η κακοσμία του υδρότα? Μια μικρή ποσότητα Tiger Balm στα σημεία που υδρώνουν μπορεί να καλύψει προσωρινά τη δυσάρεστη μυρωδιά με το έντονο άρωμα της μενθόλης και των αιθέριων ελαιών. 7. Για τη διάρρεια. Έχετε διάρρεια με έντονες κοιλιακές ενοχλήσεις? Ένα παλιό διαδεδομένο κόλπο είναι να απλώσετε λίγη Tiger Balm γύρω από τον αφαλό και να κάνετε απαλό μασάζ στην περιοχή. Η θερμότητα και τα συστατικά της αληφής μπορούν να προσφέρουν ανακούφιση από τις κοιλιακές κράμπες και την ενόχληση. 8. Για τον πονόλαιμο. Για τα πρώτα σημάδια πονόλαιμου, εφαρμόστε μια γενναιόδορη δόση αληφής γύρω από τον λαιμό πριν πάτε για ύπνο. Τρίψτε απαλά τον λαιμό σας με την παλάμη του χεριού σας. Το πρωί που θα ξυπνήσετε, ο πονόλαιμος θα είναι μια κακιά ανάμνηση. 9. Για τον πονόδοντο. Πονάει το δόντι? Ένα παλιό κόλπο λέει να απλώσετε λίγη Tiger Balm σε ένα καθαρό πανάκι και να τοποθετήσετε το πανάκι εξωτερικά στην περιοχή του πονεμένου δοντιού. Μπορεί να προσφέρει προσωρινή ανακούφιση από την ενόχληση. 10. Κάλι και ρόζες στα πόδια. Έχετε κάλους ή ρόζους στα πόδια? Η τακτική επάλυψη με λίγη Tiger Balm μπορεί να βοηθήσει να μαλακώσει η σκληρή και ξηρή επιδερμίδα και να ανακουφίσει την ενόχληση. Εφαρμόστε μια μικρή ποσότητα στην περιοχή και κάντε απαλό μασάζ. 11. Για τον πονοκέφαλο. Έχετε πονοκέφαλο? Απλώστε λίγη Tiger Balm στους κροτάφους και κάντε απαλό μασάζ. Η μενθόλη και τα άλλα αρωματικά συστατικά της αληφής μπορούν να προσφέρουν μια αίσθηση δροσιάς και προσωρινή ανακούφιση από τον πονοκέφαλο. Προσοχή μόνο να μην έρθει σε επαφή με τα μάτια. 12. Βουλωμένη μύτη. Βούλωσε η μύτη σας από το κρυολόγημα? Απλώστε μια πολύ μικρή ποσότητα Tiger Balm κάτω από τα ρουθούνια και αναπνεύστε καθονικά. Η μενθόλη θα σας δώσει γρήγορα μια έντονη αίσθηση δροσιάς και πιο ελεύθερης αναπνοής. Μπορείτε επίσης να την εφαρμόσετε στο στήθος πριν από τον ύπνο.
13. Ζαλίζεστε όταν ταξιδεύετε με αεροπλάνο, αυτοκίνητο ή πλοίο? Ένα παλιό κόλπο λέει να απλώσετε λίγη Tiger Balm στους κροτάφους ή κάτω από τη μύτη και να αναπνεύσετε το άρωμά της. Η έντονη μυρωδιά της μενθόλης μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε καλύτερα και να περιορίσετε την αίσθηση της ναυτίας. 14. Για τη δυσκολιότητα. Έχετε δυσκολιότητα και νιώθετε το στομάχι σας βαρύ και φουσκωμένο? Ένα παλιό κόλπο λέει να κάνετε απαλό μασάζ στην κοιλιά με μια μικρή ποσότητα Tiger Balm. Η θερμότητα και το μασάζ μπορούν να προσφέρουν ανακούφιση από το φούσκωμα και την κοιλιακή ενόχληση. 15. Το κόλπο των Γερμανών ποδοσφαιριστών. Ξέρατε ότι υπάρχει ένα ιδιαίτερο κόλπο που χρησιμοποιούν Γερμανοί ποδοσφαιριστές? Λίγη Tiger Balm στο στήθος και στις γάμπες μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση από τη μυϊκή ενόχληση που προκαλεί η έντονη άσκηση και το γρήγορο τρέξιμο. Και μια ενδιαφέρουσα πληροφορία. Η Tiger Balm έχει επίσημη συνεργασία με την Bayern Μονάχου μέχρι το 2028. 16. Για τα αυτοκόλλητα. Έμειναν υπολείμματα από αυτοκόλλητα σε κάποια επιφάνεια? Βάλτε λίγη Tiger Balm πάνω στα υπολείμματα και τρίψτε απαλά. Αφήστε την να δράσει για λίγα λεπτά και στη συνέχεια σκουπίστε. Τα κολώδη υπολείμματα μπορούν να απομακρυνθούν πολύ πιο εύκολα. 17. Κρύα πόδια. Έχετε συχνά κρύα πόδια τον χειμώνα? Απλώστε λίγη Tiger Balm στα πέλματα και κάντε ένα καλό μασάζ. Η αληφή δημιουργεί μια ευχάριστη αίσθηση θερμότητας και μπορεί να σας βοηθήσει να ζεστάνετε τα κρύα πόδια σας. 18. Τα αθλητικά σας παπούτσια μυρίζουν άσχημα? Βάλτε ένα ανοιχτό βαζάκι Tiger Balm στην παπουτσοθήκη ή στο ντουλάπι όπου φυλάτε τα παπούτσια σας. Το έντονο άρωμα της αληφής θα βοηθήσει να καλυφθούν οι δυσάρεστες μυρωδιές και ο χώρος θα μυρίζει πολύ πιο ευχάριστα. Κόκκινο ή λευκό Tiger Balm. Σε τι διαφέρουν και ποιο είναι κατάλληλο για κάθε περίπτωση? Ας δούμε πρώτα το κόκκινο Tiger Balm. Το κόκκινο έχει το χαρακτηριστικό κεραμιδί έως κόκκινο χρώμα και όταν το εφαρμόζουμε στο δέρμα δημιουργεί μια έντονη αίσθηση ζεστασιάς στην περιοχή. Τα κύρια συστατικά του είναι η καμφορά, η μενθόλη, το αιθέριο έλαιο κασιόφυλλου, δηλαδή κανέλας και το γαριφαλέλαιο. Το κόκκινο Tiger Balm χρησιμοποιείται κυρίως για βαθύς μυϊκούς πόνους και πιασμένα σημεία, για πόνους στις αρθρώσεις όπως στη μέση, τα γόνατα ή τον αυχένα, αλλά και για προθέρμανση πριν από την άσκηση. Επειδή περιέχει λάδι κανέλας, μπορεί να λεκιάσει ανοιχτόχρωμα ρούχα αν δεν έχει απορροφηθεί καλά από το δέρμα. Πάμε τώρα στο λευκό Tiger Balm. Το λευκό είναι διάφανο έως λευκό και προσφέρει περισσότερο μια αίσθηση δροσιάς και ανακούφισης. Έχει επίσης πιο φρέσκο και ήπιο άρωμα με χαρακτηριστικές νότες μέντας και ευκαλύπτου. Τα κύρια συστατικά του είναι η καμφορά, η μενθόλη και το αιθέριο έλαιο ευκαλύπτου, ενώ δεν περιέχει λάδι κανέλας. Το λευκό Tiger Balm χρησιμοποιείται κυρίως για πονοκεφάλους και ημικρανίες με απαλό μασάζ στους κροτάφους για τη ειρηνική συμφόρηση και το κρυολόγημα με εφαρμογή στο στήθος για τσιμπήματα εντόμων, καθώς μπορεί να ανακουφίσει από τη φαγούρα αλλά και για ήπιους μυϊκούς πόνους. Και ένα πρακτικό πλεονέκτημα, δεν λεκιάζει τα ρούχα. Η ιστορία του Tiger Balm ξεκινά τον 19ο αιώνα στη Ραγκούν, τη σημερινή Γιανγκόν της Μιανμάρ. Εκεί, ένας Κινέζος βοτανολόγος δημιούργησε ένα μικρό φαρμακείο και παρασκεύασε μια αληφή για την ανακούφιση από διάφορους πόνους και ενοχλήσεις. Μετά τον θάνατό του, οι δύο γη του ανέλαβαν την επιχείρηση και τελειοποίησαν τη φόρμουλα της αληφής. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η αληφή πήρε το όνομα Tiger Balm και άρχισε να γίνεται γνωστή αρχικά στην Νοτιοανατολική Ασία και στη συνέχεια σε ολόκληρο τον κόσμο. Το όνομα Tiger συνδέθηκε με τον έναν από τους δύο αδελφούς, ενώ η χαρακτηριστική τίγρη έγινε το σύμβολο του προϊόντος. Μάλιστα, η διαφήμιση της εποχής ήταν τόσο εντυπωσιακή, ώστε ο ιδρυτής κυκλοφορούσε με ένα αυτοκίνητο που είχε τεράστιο κεφάλι τίγρης και κόρνα που μιμούνταν τον βρυχιδμό της. Και κάπως έτσι, μια οικογενειακή αληφή που ξεκίνησε από ένα μικρό φαρμακείο εξελίχθηκε σε ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα
παραδοσιακά βάλσαμα στον κόσμο και το μικρό κόκκινο ή λευκό βαζάκι που γνωρίζουμε σήμερα κρύβει πίσω του περισσότερο από έναν αιώνα ιστορίας. Πολλά από τα συστατικά της αληφής Tiger Balm έχουν από μόνο τους μια πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία, όπως η καμφορά, ο ευκάλυπτος, η κανέλα και άλλα που αναφέρθηκαν. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά και αναλυτικά βίντεο για αυτά τα συστατικά και αν σας ενδιαφέρουν, οι σχετικοί σύνδεσμοι βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή. Εν τω μεταξύ, πάρτε μια γεύση.